προσοχή και ακούσαμε όλοι από την πρωτοβουλία τα 8 σημεία που θέλει να πληροφορηθεί το πλάνο λειτουργίας στο κέντρο φιλοξενίας ο Δήμος. Θα πρέπει να πούμε κάποια πράγματα για αυτά και θα τα πάρω ένα-ένα από την αρχή. Είπε ο Δήμαρχος ότι μπαίνει το θέμα το αν θα είναι ταυτοποιημένοι ή παράτυποι οι πρόσφυγες. Θα πρέπει να ξέρουμε και να πληροφορηθούμε όλοι ότι μέχρι τις 19 του μήνα, προχτές δηλαδή, όλοι όσοι περνούσαν στην ενδοχώρα, δηλαδή ταυτοποιούνταν στα hot spots στα νησιά και από εκεί και πέρα ήταν όλοι πρόσφυγες οι οποίοι ήταν ταυτοποιημένοι και μπορούσαν μετά να προχωρήσουν σε όλη τη χώρα και να πάνε όπου θέλουν. Από τις 20 του μήνα και μετά η κατάσταση άλλαξε. Διότι από εκείνη την ημέρα και μετά είτε είναι ένα παιδί το οποίο είναι μηνών, είτε είναι ένας γέρος ο οποίος είναι 90 χρονών και είναι πρόσφυγας, είναι όλοι παράτυποι. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε και να το καταλάβουμε. Επομένως, από τις 20 του μήνα και μετά υπάρχουν 2 ταχυτήτων πρόσφυγες. Αυτό τώρα πώς μπορεί αυτός ο παραλογισμός να ευσταθεί, μην με ρωτήσετε, γιατί και εγώ δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορεί αυτό το πράγμα να λειτουργήσει. Επομένως, δεν μπορεί κανένας να σας διαβεβαιώσει σε καμία περίπτωση εάν θα είναι παράτυποι πρόσφυγες, γιατί πρόκειται για πρόσφυγες, αυτό να μην το ξεχνάμε, οι οποίοι πρόσφυγες δεν χωρίζονται σε Σύριους πρόσφυγες, Αφγανούς, Ιρακινούς, Ιρανούς κλπ. Είναι πρόσφυγες όλοι και σύμφωνα με τη συνθήκη της Γενέβης το 1951, από τότε μέχρι τώρα, η κατάσταση έχει ως εξής. Οι πρόσφυγες έχουν δικαιώματα και αυτές οι διεθνείς συνθήκες είναι πάνω από τα κράτη, τους νόμους των κρατών, είναι διεθνείς, έχουν ισχύ και έρχεται τώρα σήμερα, αυτές τις μέρες, η Ευρώπη, η Ευρωπαϊκή Ένωση, να καταστρατηγήσει και ουσιαστικά να ακυρώσει αυτή τη συνθήκη τη διεθνή, η οποία ήταν η ίδια που την ψήφισε το 1951, έρχεται λοιπόν να την καταστρατηγήσει, να την ακυρώσει, να καταπατήσει τα ανθρώπινα δικαιώματα αυτών των ανθρώπων που μέχρι και προχτές είχαν το δικαίωμα ελεύθερα να διακινούνται όπου ήθελαν. Γιατί προστατεύονταν ακριβώς από αυτό το διεθνές δίκαιο. Επομένως, από σήμερα και πέρα θα υπάρχουν 2 ταχυτήτων και 2 ειδών πρόσφυγες. Εάν μπορεί κάποιος, ακόμα και το ίδιο το κράτος, να μπορεί να τους διαχωρίσει, αυτό μόνο με μαγικό τρόπο μπορεί να γίνει. Κανένας δεν μπορεί να διασφαλίσει κανέναν. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Μια δεύτερη πραγματικότητα έχει να κάνει με το μέγιστο αριθμό. Όσο βομβαρδίζονται τα κράτη τους, αν είδατε, και θα είδατε φαντάζομαι όλοι, τις σκηνές από τις Βρυξέλλες, ότι πώς φεύγανε οι άνθρωποι που βομβαρδίστηκε δίπλα τους στο αεροδρόμιο. Και καλά κάνουν βέβαια, γιατί έπρεπε ο καθένας να σώσει τη ζωή του. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν βομβαρδίζονται και ισοπεδώνονται, όχι μόνο η Συρία. Η Συρία τα τελευταία 5 χρόνια, ενώ όλες οι υπόλοιπες χώρες, Αφγανιστάν, Ιράν, Ιράκ, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πολύ περισσότερα από τα 5. Επομένως, αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν για να σώσουν τις ζωές τους και γιατί δεν έχουν ισοπεδωθεί τα πάντα. Επομένως, όσο συνεχίζονται οι πόλεμοι, δεν πρόκειται να σταματήσουν αυτές οι εισρωές. Και μπορεί να χειροτερέψει και η κατάσταση, γιατί μπορούν να μπουν στο παιχνίδι αυτό και η Σαουδική Αραβία, η οποία απειλεί αυτή τη στιγμή το Ιράκ με πυρηνικές καταστροφές. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τι θα γίνει. Ας ελπίσουμε να μην φύγει η Κίνα πρόσφυγες, γιατί μετά δεν θα χωράμε κανένας δίπλα σε κανέναν. Επομένως, κανένας δεν μπορεί να εγγυηθεί κανέναν μέγιστο αριθμό. Τη στιγμή που θα καλυτερέψει και ο καιρός, θα συνεχίζουν αυτοί οι άνθρωποι να έρχονται, γιατί δεν έχουν καμιά ελπίδα, γιατί από σήμερα κλείσανε τα σύνορά τους και η Ρωσία, η οποία ήταν μια πιθανή δεύτερη επιλογή για τους πρόσφυγες για να πάνε να γλιτώσουν από εκεί και να περάσουν, να πάει ο καθένας στο μέρος που θέλει να πάει, ελεύθερα, ξανατομίζω, οπότε ούτε αυτό μπορεί να εγγυηθεί κανείς. Το τρίτο, το χρονικό διάστημα. Καταλαβαίνετε από τα προηγούμενα που είπα ότι έτσι κι αλλιώς ούτε αυτό μπορεί κανείς να το εγγυηθεί. Και ένα παραπάνω, τη στιγμή που κλείσανε τα σύνορα και τα κλείσανε αυθαίρετα η κάθε χώρα, κατά πώς το ήθελε και όπως τη συνέφερε, χωρίς να λογαριάζει τίποτα, και ξανά το λέω πάνω από οποιαδήποτε συνθήκη. Παρακαλώ, ένα λεπτό, παρακαλώ. Λοιπόν, βλέπετε λοιπόν και καταλαβαίνετε όλοι σας ότι δεν πρόκειται να υπάρχει συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αυτοί οι άνθρωποι εγκλωβίστηκαν και πολύ πιθανό είναι να μείνουν εδώ. Οπότε ίσως το καλύτερο και το πιο λογικό και το πιο σοφό για μας και έξυπνο θα είναι να μπορέσουμε να βρούμε τρόπους να τους ενσωματώσουμε